Η ασθένεια δεν έχει ώρα και μέρα. Πόσες φορές χρειαζόμαστε άμεσα γιατρό στο σπίτι για μας ή τους δικούς μας ανθρώπους. Όταν ένα έκτακτο περιστατικό υγείας εμφανίζεται νύχτα ή αργία, το άγχος μας μεγαλώνει. Και αν το άτομο είναι ηλικιωμένο ή δεν μπορεί να μετακινηθεί, η επίσκεψη του ιατρού στο σπίτι είναι απαραίτητη. Λύση. Σε αυτή την ανάγκη δίνουν εδώ και 15 χρόνια στην Αθήνα οι SOS ιατροί. Το Συντονιστικό Κέντρο των SOS Ιατρών, με αριθμό κλήσης 1016, οργανώνει την αποστολή του κατάλληλου SOS Ιατρού στο σπίτι του ασθενούς στο συντομότερο χρόνο, ανάλογα με το πρόβλημά του. Καθησυχάζει τον ασθενή μέχρι την άφηξη του γιατρού. Ενημερώνεται για την πορεία της υγείας του στο διάστημα μετά την επίσκεψη. Οι SOS ιατροί στελεχώνονται από ιατρούς όλων των βασικών ειδικοτήτων που εκπαιδεύονται και αξιολογούνται συνεχώς. Παθολόγοι, καρδιολόγοι, πνευμονολόγοι, γαστρεντερολόγοι, παιδίατροι, χειρουργοί, ορθοπαιδικοί, ουρολόγοι, δερματολόγοι, οτορινολαρικολόγοι, οφθαλμίατροι, νευρολόγοι, ψυχίατροι, οδοντίατροι, μικροβιολόγοι, ακτινολόγοι. Με στόχο τον περιορισμό της ταλαιπωρίας και της μετακίνησης, ιδιαίτερα για ομάδες όπως οι ηλικιωμένοι ή άτομα με κινητικά προβλήματα, οι SOS ιατροί παρέχουν ένα φάσμα διαγνωστικών εξετάσεων στο σπίτι του ασθενούς. Οι SOS ιατροί, μέσα από το πρότυπο σύστημα εφημερίας και παροχής ιατρικής βοήθειας στο σπίτι, συμβάλλουν στη μείωση της άσκοπης νοσηλείας στα νοσοκομεία και της περιττής ταλαιπωρίας των ασθενών. Μόνο το 9% των ασθενών χρειάστηκαν μεταφορά στο νοσοκομείο. Σημαντικό είναι και το επιστημονικό έργο των SOS ιατρών. Στο πλαίσιο αυτό, ίδρυσαν την πρώτη επιστημονική εταιρεία επίγουσας εξονοσοκομιακής ιατρικής παγκοσμίως. Μελέτες τους δημοσιεύονται σε έγκριτα διεθνή επιστημονικά περιοδικά ή παρουσιάζονται σε ελληνικά και διεθνή ιατρικά συνέδρια. Χώρος του ασθενή για τον SOS ιατρό δεν είναι μόνο το σπίτι του. Ο SOS ιατρός πέφτει εκεί που εμφανίζεται το πρόβλημα υγείας, από το χώρο εργασίας μέχρι ξενοδοχεία και χώρους εκδηλώσεων. Σε παγκόσμιο επίπεδο, οι SOS ιατροί ξεκίνησαν τη δράση τους πριν από 40 χρόνια στο Παρίσι. Ακολούθησαν η Γενέβη, οι Βρυξέλλες, το Λονδίνο, η Αθήνα. Σήμερα, σε παράλληλες τροχές οι SOS ιατροί στον κόσμο έχουν μια κοινή αποστολή: να διαφυλάξουν την ταχύτερη, αμεσότερη και πλέον αξιόπιστη προσφορά ιατρικής βοήθειας στο σπίτι, όπως ακριβώς τη χρειάζεται ο ασθενής.